Σοβαρό εργατικό ατύχημα το μεσημέρι στη Θέρισο, όταν νεαρός άντρας έπεσε σε βάθος 3 μέτρων με τον ίδιο να καρφώνεται στο πίσω μέρος του σώματός του από σιδερόβεργα. Άμεσα στο σημείο έσκευσαν ΕΚΑΒ και άντρες της πυροσβεστικής υπηρεσίας για τον απεγκλωβισμό του άτυχου άντρα. Ένας εργαζόμενος κατά λάθος πάτησε στη λαμαρίνα, υποχώρησε και έπεσε στο κενό κάτω και του καρφώσαν κάτι σίδερα της οικοδομής στη μέση. Δεν πρέπει να είναι βαθιά. Πού πήγε σου καρφώθηκε? Λίγο πιο πάνω από το βοφό. Εργάτης στον ΟΤΕ ήταν. Εργάτης στον ΟΤΕ και είχε έρθει για αυτές τις εργασίες. Ναι, και πει να πάρει ένα εργαλείο από μέσα και κατά λάθος έγινε το ατύχημα. Η κακιά στιγμή λέμε, αλλά είμαστε και αφηρημένοι πολλές φορές από τη δουλειά, από το άγχος όλα αυτά του κόσμου που δεν έχουν λεφτά, τα προβλήματα με τον κορονοϊό, όλα αυτά. Δεν θέλει πολύ το κακό να γίνει. Πληροφορίες αναφέρουν ότι ο άτυχος εργάτης, ο οποίος δουλεύει σε εργολάβο του ΟΤΕ, έπεσε στο κενό μπροστά από οικοδομή όπου γίνονται άλλες εργασίες όταν υποχώρησε η λαμαρίνα, με τον ίδιο να πέφτει μαζί με τη λαμαρίνα στο κενό. Όπως αναφέρουν δημότες, ο 25χρονος διέσχισε το επίμαχο σημείο στην προσπάθειά του να πάρει κάποια εργαλεία για την εργασία του. Ωστόσο, οι συνθήκες κατά από τις οποίες σημειώθηκε το εργατικό ατύχημα διερευνώνται από την επιθεώρηση εργασίας, κλιμάκιο της οποίας προχώρησε σε αυτοψία. Τι ακούσατε? Ότι πήγε να πάρει ένα εργαλείο από μέσα, πιθανόν να παραπάτησε ο άνθρωπος. Εδώ είναι εργασίες της οικοδομής, υποστήλωση κολόνες, και εμείς βάζαμε μέσα καλώδια, δηλαδή δεν είχαμε καμία σχέση με τα... Το παιδί απλά δούλευε και έσκαβε εδώ και πήρε να πάρει ένα εργαλείο και από λάθος πάτησε τη λαμαρίνα και ένα λάθος ήταν, ένα τραγικό λάθος. Έχοντας τις αισθήσεις του, ο 25χρονος, ο οποίος φέρει τραύματα στο πίσω μέρος του σώματός του και στα πλευρά, μεταφέρθηκε στο εφημερεύον νοσοκομείο μαζί με τη λαμαρίνα, με το περιστατικό να έχει συγκλονίσει τους συναδέλφους του, αλλά και τους κατοίκους της περιοχής. Και κόψαν τη λαμαρίνα και την πήρε όπως ήταν στο φορείο απάνω και τον πήραν. Έτσι ελπίζουμε όλοι να είναι καλά το παλικαρί. Συγκινηθήκαμε όλοι εδώ στη γειτονιά. Γιατί είναι αμαρτία τώρα ένα παλικάρι να πάθει τέτοια ζημιά.